Από εδώ και πέρα θα είναι το record. Ε, λοιπόν, και έχει την playlist εδώ που θα μπει μόλις τελειώσουμε και ή αύριο το πρωί και το σημερινό μάθημα. Αυτό λοιπόν το link εδώ πέρα το βάζω και στο chat. Κρατήστε το να το έχετε. Α, ναι, εγώ να το βάλω στο chat, αλλά πώς το βάζουμε στο chat. Α, είπατε για την καταγραφή και εγώ δεν το είδα αυτό. Λοιπόν, οκ. Καταγραφή, την παιδιά υποχρεωτικά πριν από ένα λεπτό την ξεκίνησα. Εντάξει, χάσαμε λίγο το πώς φτιάχτηκε ε, η status. Η οποία όμως δεν είναι πολύ δύσκολη, είναι εύκολη η σχετικά διαδικασία. Νομίζω από τις διαφάνειες μπορεί κάποιος να την αναπαράγει. Είναι δική από το chess. Εντάξει, που είναι ήδη έτοιμη εκεί πέρα. Ωραία. Τώρα, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε άλλο. Αρχικά λοιπόν εδώ παιδιά θα ασχοληθούμε λίγο με το front-end, το front side, το client side όπως θέλετε το ονομάστε το, η δημιουργία εμφάνισης. Η βασική μας δουλειά που έχουμε να κάνουμε είναι να στήσουμε την υποδομή του front-end και ουσιαστικά να φτιάξουμε τη σκακέρα. Εντάξει. Δηλαδή να στήσουμε τη σκακέρα πρώτα και μετά να βάλουμε πάνω της τα πιόνια. Τι θα χρειαστεί να βάλουμε? Χρειαστεί να βάλουμε κάποιες βιβλιοθήκες οι οποίες θα μας βοηθήσουν. Μία από αυτές είναι η Bootstrap, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε πολύ πολύ ελαφρά, αλλά αν κάποιος έχει δουλέψει Bootstrap, παιδιά, είναι πάρα πολύ δυνατό framework και ουσιαστικά δηλαδή κάνει responsive πολύ εύκολα το site μας και μπορεί πάρα πολύ εύκολα να διαχειριστείς, να φαίνεται σε κινητό, σε ταμπλέτα, σε σταθερό υπολογιστή, να φαίνεται όμορφα, τα διευκολύνει πάρα πολύ τα πράγματα, πάρα πολύ. Σχεδόν δεν χρειάζεται να ασχοληθείς με CSS, σχεδόν δεν χρειάζεται. Πολύ λίγε προσθήκε σε CSS έχει να κάνει. Αν δουλέψει με Bootstrap, αλλά όχι απλά ενδείκνυται, σχεδόν ε, είναι υποχρεωτικό, θα έλεγα εγώ. Σχεδόν. Αν θε να κάνει κάποιο σοβαρό site. Επίση, θα χρησιμοποιήσουμε την jQuery, η οποία είναι μια βιβλιοθήκη η οποία διευκολύνει την συγγραφή του κώδικα JavaScript. Δεν προσφέρει κάποια ιδιαίτερη ταχύτητα σε σχέση με την JavaScript. Θα έλεγα ότι JavaScript, άμα γράφεις καθαρή JavaScript, μάλλον είναι πιο γρήγορο από το jQuery. Διευκολύνει λίγο τον κώδικα, α το πούμε έτσι. Βέβαια, αυτό τώρα δίστανται οι απόψεις. Κάποιοι θεωρούν ότι δεν το καταλαβαίνουν πάρα πολύ το jQuery. Κλείνει παρένθεση. Εγώ έχω ανάμεικτες. Δηλαδή και μου αρέσει και δεν μου αρέσει. Το χρησιμοποιώ όμως παρόλα αυτά. Θα δημιουργήσουμε ένα δικό μας CSS για να καθορίζουμε την εμφάνιση, εκτός από το Bootstrap, οτιδήποτε έξτρα καστομιά θέλουμε να κάνουμε εμείς, μέσα στο δικό μας το πρόγραμμα. Παράδειγμα, για να κάνουμε το board, να φαίνονται μαύρα και άσπρα τα κουτάκια, θα χρειαστεί να κάνουμε κάτι στο δικό μας το CSS. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Θα έχουμε το δικό μας JavaScript για να γράφουμε το client-side κώδικα και σε πρώτη φάση θα δημιουργήσουμε ένα div που θα έχει ID το chessboard και το οποίο ουσιαστικά αυτό το div, το division, θα είναι και η δημιουργία της κακέρας board. Εντάξει. Αυτά είναι που πρέπει να κάνουμε. Συνεπώς, εμ, να δω λίγο πώς τα έχω δομημένα. Ωραία. Άρα λοιπόν αυτά έτσι όπως τα βλέπουμε, πάμε να τα φτιάξουμε. Ας μείνουμε εδώ. Στο index HTML πρέπει να προσθέσουμε κάποια έξτρα πράγματα. Ποια είναι αυτά εδώ? Θα το πάρουμε από εδώ. Το index HTML θέλει να έχει κάποια αρχικά πράγματα εδώ, τα οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι αυτά εδώ. Θα τα εξηγήσουμε μία-μία τις εντολές. Λοιπόν, το παίρνω σε πρώτη φάση ολόκληρο και ανοίγω το live. Πάω στο index HTML που εδώ αν θυμάστε είχαμε φτιάξει ένα hello from frontend. Ήταν το πρώτο πρώτο που κάναμε. Τα γράψα και ό,τι να είναι εδώ πέρα. Ανορθόγραφα, δεν έχει και πολύ σημασία όμως. Λοιπόν, το αντικαθιστώ πλήρω αυτό εδώ πέρα με αυτό το καινούριο. Εδώ τώρα θα βγάλω μερικά πράγματα που σε πρώτη φάση δεν τα χρειάζομαι. Αυτό που με είπε ότι χρειάζομαι είναι το chessboard. Εντάξει, εδώ στο ονομάσουμε Skype Live αυτό. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ θα το ονομάσουμε The Skype Live.
Οκ. Αυτά εδώ τα επόμενα δεν μου χρειάζονται. Θα τα κάνω σε δεύτερο χρόνο. Συνεπώς τα σβήνω για να μην με ενοχλούν κιόλας. Έχω μόνο το chessboard. Έτσι ακριβώς όπως μου έλεγε να κάνω και η διαφάνεια. Α, άρα επομένως έχουμε ξεκινήσει στο index HTML, το bootstrap που λέει τώρα εδώ. Το bootstrap το έχουμε δηλώσει μέσα στο index HTML. Συγγνώμη, εδώ. Για να δούμε λίγο από πάνω τι έχουμε μέσα στο head. Λοιπόν, δηλώνουμε ότι θα δουλεύουμε σε UTF-8, OK, για να έχουμε ελληνικά και αγγλικά ταυτόχρονα. Το viewport, αυτή εδώ η εντολή, η ωραία, όλη αυτή εδώ η εντολή είναι για να το κάνει responsive, να κάνει την εφαρμογή μας responsive για να μπορεί να δουλεύει σε κινητά, ταμπλέτες κτλ. Και έχει και άμεση σχέση με το bootstrap το οποίο έχουμε δηλώσει εδώ. Το bootstrap ακόμη δεν το έχουμε βάλει μέσα, θα το βάλουμε όμως. Ε, description τίποτα, author ποιος το έχει φτιάξει το συγκεκριμένο site, τίτλος ξέρετε τι είναι, αυτό που βγαίνει στην καρτέλα. Εδώ έχουμε το link για να συνδεθεί στο CSS του Bootstrap και εδώ έχουμε ένα σύνδεσμο στο δικό μας το CSS, το οποίο προφανώς δεν το έχουμε φτιάξει ακόμα αυτό, έτσι, πάμε να τα φτιάξουμε λίγο αυτά. Εδώ δηλαδή έχει ένα φάκελο Bootstrap που εμείς δεν τον έχουμε αυτή τη στιγμή στο live. Θα το πάρω λοιπόν από το chess και συγκεκριμένα τι θα πάρω. Θα πάρω όλο τον φάκελο Bootstrap, θα πάρω το CSS και θα πάρω και το GS. Εντάξει, ή μάλλον δεν θα τα πάρω, θα τους δημιουργήσω, αλλά θέλω να τους δημιουργήσω άδειους. Κάτσε να το πάρω έτσι και θα τα σβήσω ό,τι έχει μέσα. Όπου χρειάζεται. Στο JS δηλαδή βασικά πρέπει να τα σβήσω για να μπορέσετε να το κάνετε. Άρα λοιπόν εδώ πέρα, εντάξει, κάνω ένα επικόλληση και το Bootstrap, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Μέσα στο φάκελο Bootstrap έχω μια παλιά έκδοση του Bootstrap, όχι την τελευταία, έτσι. Η τελευταία νομίζω είναι 5 κάτι, δεν ξέρω αν έχει φτάσει και 6 κιόλας, δεν το γνωρίζω. Αν μπούμε στη σελίδα του Bootstrap μπορούμε να το δούμε βέβαια. Και έχω και μια jQuery που είναι 3.2.1. Ούτε αυτή είναι η τελευταία έκδοση. Παρ' όλα αυτά κρατάω αυτές για να έχω backward compatibility με αυτά που γίνανε πέρσι και πρόπερσι στο συγκεκριμένο μάθημα. Γιατί αν πάρω την τελευταία έκδοση του Bootstrap, ειδικά για το Bootstrap, το jQuery έχει τόσο, αλλά το Bootstrap μπορεί να μου δημιουργήσει πρόβλημα και να έχω ασυμβατότητες, να μην εμφανίζεται καλά, να έχω τέτοια θέματα. Για να μην έχω τέτοια θέματα, παίρνω ακριβώς τον ίδιο κώδικα τον οποίο είχαμε και πέρσι. Βέβαια, συνεχίζουν να υφίσταται κάποια προβλήματα με το Popper, αλλά ευτυχώς δεν μας επηρεάζει εμάς σε αυτά που θα κάνουμε. Δηλαδή, έχει κάποιο σπάσιμο βιβλιοθήκη σε αυτό το πέρα το πράγμα. Φαντάζομαι ότι αν κάποιο κάνει μια εφαρμογή from scratch, θα παίξει με το τελευταίο Bootstrap και με το τελευταίο JavaScript, jQuery. Εντάξει, τις τελευταίες εκδόσεις. Επίσης, δεν είναι καθόλου απαραίτητο να τα έχεις κατεβασμένα τοπικά αυτά, το Bootstrap και το jQuery. Μπορείς εδώ πέρα μέσα στο HTML, ε, εδώ, αντί να χτυπάς έναν εσωτερικό φάκελο, να παίζεις με HTTPS, άνω κάτω τελεία κάθετος κάθετος, το URL το οποίο σου δίνει το Bootstrap από το ίντερνετ. Δηλαδή, να πεις ότι θέλω να μπω στην έκδοση, λέμε τώρα 5.8, να βρεις ποιο είναι το link που οδηγεί στην 5.8 έκδοση και να πάρεις το link από εκεί για το Bootstrap και να το φορτώνει από το ίντερνετ. Είναι προφανές βέβαια ότι μετά δεν θα λειτουργεί σε local host άμα δεν έχεις ίντερνετ, έτσι. Αλλά πλέον έτσι όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση όλοι είναι συνδεδεμένοι στο ίντερνετ, άρα είναι μια καλή τακτική. Να παίρνεις δηλαδή το... όλα τα αρχεία του Bootstrap να μην τα έχεις τοποθετημένα στο site σου μέσα, αλλά να τα τραβάς κατευθείαν από το original site. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και με την JavaScript. Εντάξει, ακριβώς την ίδια. Δηλαδή, αντί να παίζεις με έναν εσωτερικό φάκελο εδώ πέρα μέσα, όπως κάναμε εμείς τώρα μέσα στο Bootstrap, να παίζεις με ένα HTTPS, το οποίο θα κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα με την τελευταία έκδοση πιθανότατα του jQuery. Γι' αυτό και στο Bootstrap αλλά και στο jQuery, αν δείτε στο site, κρατάνε για όλες τις εκδόσεις τα links.
Δηλαδή, μπορεί κάποιο να βρει παλιότερη έκδοση URL το οποίο να δουλεύει για το Bootstrap και για το jQuery, ακριβώ γιατί ξέρουν ότι κάποιοι δουλεύουν με παλιότερε εκδόσει και αν τυχόν πάνε στην καινούργια πρέπει να κάνουν τροποποίηση στον κώδικα που μπορεί να μην μπορούν να τον κάνουν. Κάποιοι. Εντάξει. Μπορεί να μην γίνεται. Ή να πρέπει να γίνει σε πολλά σημεία και να μην μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα. Ωραία. Τώρα, αυτό το κάναμε λοιπόν, τα φέραμε τα links εδώ, έχουμε φέρει και τα bootstrap. Το μόνο που θέλω να κάνω εγώ είναι να σβήσω τον κώδικα από το mychess.js για να το φτιάξουμε μόνοι μας. Έτσι. Συνεπώς, και κάτι άλλο πρέπει να πάρω. Πρέπει να πάρω και, πρέπει να πάρω και το images. Για να δούμε λίγο το images. Το images, παιδιά, έχει μέσα τα πιόνια. Εντάξει, τα πιόνια τα οποία θα βάλουμε πάνω στην σκακέρα. Τα οποία θα τα χρειαστούμε. Παρατηρήστε ότι το όνομα που έχει δεν είναι ε, τυχαίο. Δηλαδή, μαύρο είναι το πρώτο γράμμα, B σημαίνει μαύρο. Το B σημαίνει αξιωματικός, είπαμε, έτσι. Το BK, το K είναι το King. Το B είναι ότι είναι το μαύρο, ενώ το W, το πρώτο γράμμα είναι το λευκό. Αυτά θα παίξουν ρόλο, γιατί ουσιαστικά θα τα χρησιμοποιήσω μέσα στη JavaScript για να τραβάω το σωστό image κάθε φορά. Καταλάβατε. Άρα λοιπόν τα ονόματα δεν είναι τυχαίο ότι δόθηκαν με αυτόν ακριβώς τον τρόπο που βλέπουμε εδώ πέρα. Και πρέπει όλο αυτό τον φάκελο επίσης να τον κάνουμε κλωνοποίηση και να τον βάλουμε μέσα εδώ. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι εδώ στο chess.gs, το οποίο θα το ανοίξω μέσα από το chess live. Το chess back δεν μου χρειάζεται καν, το σβήνω τελείως. Το έχω κρατήσει εγώ για... Ναι. Ενώ στο my chess που έχει πολύ κώδικα θα το σβήσω όλο τον κώδικα και θα αφήσω μόνο αυτά που θα φτιάξουμε τώρα. Λοιπόν, εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση move div δεν υπάρχει, αυτό θα χρειαστούν, αυτά σβήνουν σε πρώτη φάση και εδώ αυτό θα το χρειαστώ, αυτό όμως δεν θα το χρειαστώ τώρα. Άρα το σβήνω αυτό εδώ το πράγμα και μη σου πω και τα σβήνω όλα από εδώ και πέρα, αυτό θα κάνουμε σε δεύτερο χρόνο είπα. Λοιπόν, αυτό όμως θα το χρειαστώ. Ωραία. Και θα το εξηγήσουμε κιόλας τι κάνει. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτό το κάναμε, το jQuery το κάναμε, το δικό μας το CSS το κάναμε, δεν το είδαμε, θα το δούμε λίγο. Λοιπόν, το GS μας το φτιάξαμε, έτσι. Είναι σχεδόν δημιούργητο πλέον. Έχουμε δημιουργήσει το GIFT Sport. Από αυτή την συγκεκριμένη διαφάνεια έχουμε τελειώσει. Μόνο να δούμε λίγο το GS μας, θέλω. Ε, ε, όχι το GS, το CSS. Στο GSS έχουμε ένα MyChess μέσα, πολύ απλοϊκό. Ουσιαστικά τι έχει, έχει δύο χρώματα. Το ένα, όπως καταλάβατε, είναι το μαύρο, το FFF. Μάλλον, συγγνώμη, το FFF είναι το λευκό, το DDD είναι το γκριζοπό, θα το έλεγε, αλλά ας πούμε ότι παίζει το ρόλο του μαύρου, έτσι, ε, το μαύρο πλακάκι από τη σκακέρα. Ε, Εδώ στο chess table ουσιαστικά έχει τρία έμφυτα, θα εξηγήσουμε αυτά μάλλον καλύτερα μετά. Πρώτα να κάνουμε το κώδικα, να μελετήσουμε λίγο τον κώδικα μέσα στο JavaScript και μετά να έρθουμε εδώ. Λοιπόν, για να τον δούμε λίγο εδώ τι κάνει αυτός. Αυτός ο κώδικας ξεκινάει και πηγαίνει από το, επειδή έτσι όπως φανταζόμαστε εμείς το board, θεωρούμε ότι η γραμμή 1 είναι πάνω. Άρα η επόμενη γραμμή είναι το 2, το 3, το 4, το 5, το 6 κτλ. Ή να το πω διαφορετικά, το 1 είναι κάτω και το 8 πηγαίνει προς τα πάνω. Δηλαδή το 1 είναι στο κάτω μέρος της σκακέρας, φανταστείτε. Το 2 είναι η επόμενη γραμμή προς τα πάνω, η 3 η επόμενη και η 8 είναι η πρώτη από την πάνω πλευρά. Συνεπώς, αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε είναι την πάνω πλευρά που είναι η 8. Έτσι, γι' αυτό και ξεκινάει από το 8 και πηγαίνει προς το 1 ανάποδα. Ενώ αντίστοιχα
από τα αριστερά προς τα δεξιά θέλουμε να πηγαίνει από το 1 ως το 8. Άρα το Ι γι' αυτό το λόγο είναι ανάποδα, ενώ το J είναι από το 1 ως το 8 πηγαίνει. Και τι λέμε λοιπόν εδώ, δίνουμε ένα TD class, δηλαδή έχουμε ένα table, ID chess table δημιουργούμε, ένα table κανονικά δηλαδή σε HTML, ο οποίος μέσα έχει τις TD, που ουσιαστικά το TD είναι το κάθε κελί του πίνακα, εντάξει, αφού έχουμε δημιουργήσει και το tab row εδώ πέρα, που είναι η γραμμή του πίνακα, και εδώ κλείνει η γραμμή του πίνακα, άρα η εσωτερική επανάληψη είναι ουσιαστικά η οριζόντια γραμμή από τη σκακέρα. 8 τέτοιες γραμμές έχει η σκακέρα. Και το κάθε ένα από τα κουτάκια, από τα κελιά που δημιουργούνται, παίρνει σαν όνομα square και έναν αριθμό. 8 παύλα 1, 8 παύλα 2, 6 παύλα 2, 3 παύλα 2, τα οποία αντιπροσωπεύουν το χ και ψ των ονομασιών που έχουμε δώσει και μέσα στη MySQL του board. Έτσι. Άρα δηλαδή οι τιμές που μπορούν να πάρουν τα J και τα I, έτσι όπως τα βλέπουμε, είναι από το 1 ως το 8 και τα 2. Και προφανώς βγάζουν 64 διαφορετικά squares, κελιά. Ωραία. Ε, Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα σε μια μεταβλητή tab πάω και περνάω παιδιά ένα string το οποίο είναι η δημιουργία ενός ολόκληρου πίνακα εδώ. Και αυτό μετά πάω και το αποδίδω στο chessboard το οποίο είναι αυτό που φτιάξαμε στο index HTML. Να το. Το οποίο είναι άδειο αυτή τη στιγμή. Θα το γεμίσουμε με αυτό το tab που φτιάξαμε εδώ. Εδώ τώρα δούμε λίγο και την πρώτη χρήση, ας το πούμε έτσι, του debugger. Εντάξει, σας είχα πει ότι το Visual Code είναι καλό γιατί μπορείς να κάνεις και debugging και μάλιστα μπορείς να κάνεις και debugging και στο frontend, δηλαδή στο JavaScript, αλλά και στο PHP. Αρκεί να έχεις βάλει ένα ειδικό πρόσθετο από τα που μπαίνουν εδώ πέρα που λέγεται Xdebug ε, για να μπορεί να κάνεις την PHP. Θα το δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, για να μπορέσεις να κάνεις debugging εδώ, πρέπει να σετάρεις. Ναι, πρέπει να σετάρεις αυτό το run εδώ, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν είναι σεταρισμένο εδώ στο Chess Live. Είναι όμως σεταρισμένο εδώ και θα κλέψω αυτό το αρχιάκι. Λοιπόν, ε, είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα αρχείο που λέγεται Lance.json και το οποίο έχει τα τρεξίματα, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, Lance.json εδώ είναι στο VS Code. Για να το βάλουμε λίγο έτσι, για να δουλεύει και στο live μας. Λοιπόν, εδώ έχει κάποιο VS Code, δεν φαίνονται οι φάκελοι οι οποίοι είναι κρυμμένοι μάλλον εδώ. Και πώς το κάνουμε αυτό, να μην φαίνονται. Α, εδώ είναι. Ωραία. Και εδώ τώρα πρέπει να υπάρχει ένας φάκελος VS Code. Εδώ δεν υπάρχει. Αυτός έχει μόνο το launch μέσα, άρα τον κλέβω έτσι όπως είναι ολόκληρο από το chess και το πάω εδώ και θα εξηγήσω μετά τι είναι αυτό. Ε, λοιπόν, ε, και τον φέρνω στο chess live. Ξεκλική επικόλληση. Τέλεια. Οπότε τώρα, αν τυχόν πάω εδώ και δω εδώ, τώρα μάλιστα, τώρα λειτουργεί. Να. Ουσιαστικά σετάρισα με αυτόν εδώ τον τρόπο το debugger. Εδώ στο debugger, παιδιά, έχει δυνατότητες να διαλέξεις τι ακριβώς θες να κάνεις debugging. Το listen for X debug, ας πούμε, το οποίο εγώ θα το βάλω, θα το ενεργοποιήσω να τρέχει. Λοιπόν, και το οποίο όταν τρέχει βγάζει αυτό εδώ πέρα το ωραίο πράγμα εδώ, το οποίο ουσιαστικά μου λέει ότι αυτή τη στιγμή ακούει για κλήσεις που γίνονται στην PHP. Αυτό μου λέει.
το listen to XDebug. Δηλαδή, εάν εγώ βάλω έναν κόφτη, για παράδειγμα, όχι στο MyChess CSS, αλλά στο Chess PHP, ας πούμε, λέω εγώ τώρα, ας πούμε, παράδειγμα εδώ, έτσι, και πάει να εκτελεστεί κώδικας PHP από οποιοδήποτε σημείο, είτε από Postman, είτε από το Visual Studio, είτε από οπουδήποτε, θα σταματήσει ο κώδικας την εκτέλεσή του σε αυτό το σημείο και θα περιμένει να του πατήσω F9 για να πάει στο επόμενο ή F5 για να τρέξει και ούτω καθεξής. Το γνωστό debug που όλοι ξέρετε και όλοι αγαπήσατε. Ε, οπότε το έχω ανοίξει το listens του Xdebug για να μπορώ να κάνω και μέσα από την PHP debugging. Ταυτόχρονα θα κάνω και αυτήν εδώ την μαγιά, το Last Chess on Edge, το οποίο Last Chess on Edge, παιδιά, κάνει το εξής αν το τρέξω. Ναι, θέλει μια μικρή τροποποίηση όμως, γιατί τώρα το άνοιξε, αλλά το άνοιξε μέσα από το Chess. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε στο Chess Live. Άρα, Last Chess Live θέλει εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το σώζουμε. Και εδώ τώρα, παιδιά μου, βλέπουμε την πρώτη, ας το πούμε έτσι, οπτική επαφή του site μας με τον πραγματικό κόσμο. Δηλαδή, μέσα από έναν φιλομετρητή, χωρίς να βάλω, όπως βλέπετε, κάποιο έξτρα όρισμα εδώ, κατευθείαν στο Chess Live, γιατί το έχω βάλει στο index.html τον κώδικά μου, τον αρχικό, έτσι. Άρα φορτώνει το κώδικα σου αρχικός, με βάση αυτά τα λίγα που έχω βάλει στο My Chess JavaScript, GS, και ουσιαστικά μου δείχνει τις θέσεις, αυτά που λέγαμε, δηλαδή 1-1, που είναι αυτή εδώ πέρα η κάτω, να το 8 εδώ πέρα, εντάξει, το οποίο είναι η 8η ουσιαστικά γραμμή. Αυτή είναι η πρώτη στήλη, η δεύτερη στήλη και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν έχουμε ένα board που έχει 64 διαφορετικά κελιά. Ακόμη δεν έχουμε βάλει χρώματα, αν παρατηρήσετε, ακόμη δεν έχουμε βάλει ε, τα πιόνια. Εντάξει. Πάμε να δούμε πώς θα τα βάλουμε αυτά. Ωραία. Σε πρώτη φάση λοιπόν έχουμε κάνει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Έχουμε δημιουργήσει σε κάθε κουτάκι και έχουμε βάλει μέσα αφενός να φαίνεται το αριθμός που είδαμε, δηλαδή ε, το 8,1, το οποίο φαίνεται από αυτό το κομμάτι εδώ. Εντάξει, αυτό το κομμάτι είναι αυτό που παίζει το ρόλο για να φαίνεται εδώ το... Ναι, sorry, εδώ. Να φαίνεται αυτό το 1,1 και το 1,2. Εντάξει. Και κάθε ένα από αυτά τα κουτάκια έχει πάρει επίσης και το δικό του όνομα. Από πίσω φαίνεται το κάθε όνομα που έχει πάρει αυτό εδώ πέρα το κουτάκι. Βέβαια, μπορώ εδώ πέρα πολύ εύκολα να δούμε λίγο και το debug που λέγαμε. Λοιπόν, το κλείνω αυτό. Λοιπόν, και εδώ βάζω στο MyChess.js, βάζω έναν κόφτη, ας πούμε εδώ. Εδώ. Λοιπόν, και κάνω ένα refresh. Παρατηρήστε τώρα ότι με έχει κόψει εμένα εδώ τον κώδικα και μου αναβοσβήνει αυτό το σημείο. Που σημαίνει δηλαδή ότι παιδιά μου έχει φέρει πλέον τον κόφτη, το debugging σε αυτό το σημείο και μπορώ να δω παιδιά τι έχει το tab μέσα. Το βλέπετε? Ουσιαστικά δημιουργεί έναν πίνακα αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αν το δείτε μέσα είναι ένας ολόκληρος πίνακας. Εντάξει, table ID chess table, tr είναι γραμμή, td class chess square id square 1,8, τα βλέπετε πώς έχουν ονομαστεί. Και με αυτόν τον τρόπο έχω δημιουργήσει. Δηλαδή όλο αυτό εδώ πέρα το μαντζαφλέρι έχει δημιουργηθεί από αυτό εδώ το διπλό φόρα, το πούμε έτσι. Εντάξει. Και μπορώ να κάνω εδώ κανονικό debugging. Γι' αυτό είναι και πολύ καλό το Visual Studio Code. Για όποιον δεν το ξέρει. Τώρα, τι μένει? Να γεμίσουμε το board, ok, καλή η αριθμή, αλλά αυτό που μένει είναι να το γεμίσουμε εμείς με τα πιόνια. Έτσι δεν είναι? Ε, συνεπώς, για να το κάνουμε αυτό, χρειαζόμαστε μία συνάρτηση η οποία λέγεται fillboard και η οποία fillboard, παιδιά, θα δημιουργήσει ένα Ajax request. Πώς το λέμε αυτό, Ajax? Πώς λέγεται, Ajax ή Ajax? Ajax, έτσι? Ajax. Ajax, ωραία. Να το λέω για να μην γελάσετε με αυτά που θα λέω. Ajax, λοιπόν. Το οποίο ουσιαστικά είναι πώς κάνουμε εμείς με τον Postman.
τρέχουμε ένα request με τον ίδιο τρόπο από το frontend μπορώ να κάνω το request αυτό. Στην περίπτωση του get είναι πολύ απλό γιατί δεν χρειάζεται να δώσω κάποια έξτρα πράγματα, απλά δίνω το URL και στην περίπτωση που έχω success, δηλαδή μου γυρίσει 200 σαν κωδικό απάντησης, έτσι, ξέρετε, 200, 404 είναι το not found, 405 είναι το not allowed, 403 είναι το forbidden, το 200 ή το 201 είναι OK, είναι επιτυχές, το 201 είναι υπό όρους επιτυχές. Αν έρθει 200 λοιπόν, αυτό είναι το success, τότε να εκτελεστεί η συνάρτηση fillboard data, την οποία προφανώς δεν την έχουμε φτιάξει ακόμη. Και πάμε να τις φτιάξουμε αυτές τις δύο. Μπαίνω λοιπόν πάλι εδώ, έτσι, σε αυτήν εδώ, έρχομαι πιο κάτω και πάω να κλέψω από εδώ την fillboard, που την είδαμε στις διαφάνειες, και την fillboard by data. Ας τις πάρω και τις δύο για να μην τις κάνω με την... Λοιπόν, τις παίρνω και τις βάζω εδώ. Οκ, για να δούμε αν βγάζει λάθος. Ένα άλλο καλό είναι ότι επίσης μου λέει εδώ πέρα με κόκκινο χρώμα αν έχω κάποιο λάθος. Δηλαδή, εγώ αν βάλω εδώ ένα 1, αυτός καταλαβαίνει ότι αυτή δεν υπάρχει και βλέπετε άλλαξε το χρώμα της εδώ πέρα. Εντάξει. Που σημαίνει δηλαδή ότι έχω κάποιο λάθος στη JavaScript. Το ίδιο κάνει και στην PHP. Αν τυχόν έχω κάποιο λάθος. Τώρα η JavaScript επειδή είναι σχετικά πολύ ελεύθερη γλώσσα, όπως ξέρετε. Δηλαδή και λάθη να έχει ο κώδικας, τον εκτελεί η JavaScript, δεν μου το βγάζει με κόκκινα. Αλλά αν το έκανα στο PHP, ας πούμε, θα μου βγάζει κόκκινο όλη την καρτέλα. Που θα σημαίνει δηλαδή ότι εδώ έχω λάθη που πρέπει να τα διορθώσω και θα μου τα βγάζει με κόκκινο από κάτω. Εδώ στην συγκεκριμένη περίπτωση δεν έχουμε κάποιο λάθος. Αυτά τα κόκκινα που βγάζει εδώ πέρα κάτω στο debug console είναι αυτό που σας έλεγα ότι έχει πρόβλημα το popper. Έτσι, κάτι δεν πάει καλά με τα references εκεί πέρα μέσα. Δηλαδή, δεν έχουμε πάρει και την καλύτερη έκδοση Bootstrap για να δουλεύει το site μας. Αλλά τέλος πάντων τώρα, επειδή εμείς δεν χρησιμοποιούμε το popper, μια χαρά δουλεύει και προχωράμε. Αν θέλαμε να είμαστε σωστοί, θα έπρεπε να πάρουμε την τελευταία έκδοση του Bootstrap για να το κάνουμε να φυσάει. Εντάξει, και να το κάνουμε και πιο όμορφο. Αλλά δεν έχουμε το χρόνο να ασχοληθούμε για να το κάνουμε αυτό. Θυμίζω ότι ο σκοπός μας είναι να μπορέσουμε να τελειώσουμε σε 4 μαθήματα. Να είναι αυτό το τρίτο, να κάνουμε άλλο ένα. Δεν θα τα καταφέρουμε. Πιθανότατα θα χρειαστούμε και ένα πέμπτο. Αλλά ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσουμε να τελειώσουμε στο επόμενο μάθημα. Ωραία. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε να κάνουμε. Άρα λοιπόν η fill την κάναμε. Δεν τις εξήγησα όμως αυτές. Να στείλουμε λίγο. Μην αφήνουμε και κενά. Λοιπόν, η Fillboard λοιπόν κάνει το Ajax request. Στην περίπτωση του success καλεί τη Fillboard by data. Η Fillboard by data τι κάνει ουσιαστικά, κάνει ένα for το οποίο είναι από το 0 στο data length. Το data length μπορεί κάποιος να μου πει πόσο εγώ πιστεύετε ότι θα είναι. Ένα νούμερο. Για να δω ότι καταλαβαίνετε κιόλας. Πόσο λέτε ότι θα είναι. Θα είναι 64, παιδιά. Έτσι δεν είναι. 64 Αυτό και γραμμές δεν έχει αυτό, ο... ναι. Μπράβο, ναι. Αυτό το data που λέει εδώ, έτσι, είναι το data που θα έρθει από την κλίση. Η κλίση, αν θυμάστε καλά, εδώ μας εμφάνιζε η κλίση του get, ας πούμε, γιατί αυτήν ουσιαστικά κάνουμε, αυτή την κλίση κάνουμε, μας εμφανίζει ένα JSON με 64 διαφορετικές ενότητες, που κάθε μία από αυτές προσωπεύει τη μία γραμμή στη MySQL, που έχει επίσης 64 μέσα ο πίνακας. Άρα λοιπόν αυτό το data που κάναμε εκεί, εδώ, μας έρχεται στο frontend ακριβώς αυτή η πληροφορία. Εντάξει. Και παρατηρήστε ότι εδώ πέρα λέει ότι βάζουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, σε μια μεταβλητή O, το object data I. Δηλαδή, την κάθε μία από αυτές τις 64 γραμμές που θα γίνει αυτό το for θα εκτελεστεί 64 φορές. Για κάθε ένα από αυτά τα κουτάκια, έτσι, θα έχει μέσα σαν τιμές του συγκεκριμένου object το χ και το ψ, και προφανώς θα έχει, γιατί αν δείτε εδώ, υπάρχει το χ και το ψ. Να, το χ και ψ. Προφανώς υπάρχει και το B-color, το P-color και το P. Ωραία. Άρα, επομένως, αυτές τις 5 πληροφορίες θα μπορούσε να έχει στο data αυτό το όμικρον εδώ πέρα που χρησιμοποιούμε. Να το πεις κιόλας. Έτσι, να το και το πεις color. Άρα, νομίζω καταλαβαίνουμε περίπου τι γίνεται. Τώρα, εδώ επίτηδες εγώ έχω βάλει το im 3 φορές var. Προφανώς δεν θα τρέξει και τις τρεις. Μία από τις τρεις μας χρειάζεται. Αλλά εγώ επίτηδες την πρώτη φορά θα το τρέξω με το πρώτο κομμάτι, δηλαδή ότι ξέρεις κάτι. Δεν ασχολούμαι με τα πιόνια. Εντάξει.
Δεν ασχολούμαι με τα πιόνια. Ασχολούμαι μόνο με το να μου δείξει το board. Το κάνω ένα σώσιμο αυτό και ας κάνουμε ένα refresh εδώ. Ναι, λοιπόν, μάλλον χρειάζεται να το κλείσουμε και να το ξανανοίξουμε. Θέτω. Α, έχει σταματήσει στο get. Α, εδώ τώρα βλέπετε ότι σταμάτησε μέσα στο get, γι' αυτό δεν το έδειξε, του chess PHP. Αυτό θυμάστε για ποιο λόγο σταμάτησε σε αυτόν τον κόφτη εδώ πέρα. Γιατί, θυμάστε, παρακολουθείτε. Γιατί έχω ανεβασμένο το Listen for X Debug εδώ. Δεν το έχω ρίξει. Αυτό είναι listener. Listener ξέρετε τι σημαίνει. Ακούει. Τι ακούει, μη γίνει κίνηση στην PHP. Έγινε κίνηση στην PHP, χρακ, άμα βρει breakpoint, όπως εγώ είχα βάλει εδώ πέρα, σταματήσει εκεί, εκτέλεση. Με το που θα μπει στην PHP. Ποιος το κάνει αυτό, ένα ειδικό πρόσθετο που μπαίνει πάνω στην PHP σαν plugin που λέγεται XDebug. Και αυτό είναι που χρησιμοποιεί το Visual Studio Code για να μπορέσει να κάνει που δεν είναι εύκολο να ξέρετε αυτό. Δεν είναι εύκολο να κάνεις debugging στην PHP. Γενικά είναι δύσκολη διαδικασία. Επίπονη. Έτσι. Στο front-end μπορείς να το κάνεις και με το φιλομετρητή. Δηλαδή μέσα από το Google Chrome, αν πατήσεις F12 ή αν κάνεις έλεγχο στοιχείου κτλ. Μπορείς να κάνεις debugging στο JavaScript και στο HTML. Αλλά στο PHP δεν μπορείς όμως εύκολα να το κάνεις. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, μέσα από το Visual Studio Code μπορείς να κάνεις και debugging μέσα στην PHP για να δεις και πού γίνεται και το λάθος στον κώδικά σου. Εγώ θα βγάλω τώρα το book, θα πατήσω ένα F5 για να τρέξει εδώ. Εντάξει. Οκ. Γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα εμάς είναι να τρέξουμε και να δούμε τι μας εμφανίζεται στη σκακέρα. Α, τη σκακέρα. Όπως βλέπετε τώρα δεν εμφανίζει τους αριθμούς, αλλά εμφανίζει τη σκακέρα πλέον. Έτσι. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί εδώ εμείς του είπαμε, έτσι, να δημιουργήσει μια νέα κλάση η οποία να ονομαστεί με το χρώμα του, α, της κακέρας, δηλαδή το, play, συγγνώμη, το black και το white, έτσι. Και με αυτόν τον τρόπο εδώ πέρα, με αυτό το add class ουσιαστικά, τον ανάγκασα να μπει μέσα στο CSS. Τώρα ήρθε η ώρα να δούμε το CSS. Τον ανάγκασα με αυτόν τον τρόπο να μπει εδώ πέρα και να χρησιμοποιήσει αυτές τις δύο εντολές. Καταλάβατε. Δηλαδή, αν είμαι μέσα σε ένα κελί του πίνακα και βρεθεί κλάση B-square, τότε θέλω να τη βάψεις γκρι. Αλλιώς, να τη βάψεις λευκή. Εξού και το FFF που έχει εδώ. Εντάξει, τον ανάγκασα να μπει εδώ. Ταυτόχρονα, μπήκε και λόγω του chess table που έχουμε εδώ TD, έτσι, μπήκε σε αυτό το σημείο, αυτό το width και το height είναι, συγγνώμη, είναι το μέγεθος που έχει η σκακέρα εδώ πέρα μέσα. Αυτό. Αυτό το μέγεθος που βλέπετε είναι 3M. Εντάξει. Το M είναι ένας χαρακτηρισμός που δεν χρησιμοποιώ pixels συγκεκριμένα, αλλά χρησιμοποιώ relatively. Είναι δηλαδή τρεις τάξεις μεγέθους του relative μεγέθους που έχει το Bootstrap και γενικά το CSS. Αυτό σημαίνει το 3M. Ε, για περισσότερες πληροφορίες βέβαια μπορείτε να απευθυνθείτε και στο ίντερνετ για να αν θέλετε να μάθετε περισσότερο τι είναι αυτό. Το 3M λοιπόν σημαίνει ότι μου δημιουργεί τη σκακέρα με ακριβώς αυτό το μέγεθος από τα κουτάκια. Το Sky Live το είχαμε βάλει ήταν μέσα στο σαν H1, όπως επίσης και αυτό το είχαμε βάλει στο title, στο index HTML. Ερωτήσεις απορίες μέχρι στιγμής. Καλά πάμε. Ωραία. Τώρα, το δοκιμάζω λίγο με το δεύτερο. Συγγνώμη. Σώζω. Τι διαφοροποίηση έχουμε εδώ? Ότι εκτός από το να μας εμφανίζει τη σκακέρα, μας εμφανίζει και τα πιόνια
αλλά μας τα εμφανίζει με το όνομά τους. Δηλαδή, λευκό πιόνι, λευκός πύργος, λευκός άλογο, λευκό αξιωματικός, βασίλισσα, βασιλιάς. Το ίδιο και από απέναντι, έτσι. Βασίλισσα εδώ, βασιλιάς εκεί. Πιόνι, μαύρο. Το B σημαίνει μαύρο, το W σημαίνει λευκό και το πίσω είναι το είδος του πιονιού. Θυμάστε, είναι 6 είδη πιόνια και αυτά φαίνονται και από τα images, εδώ. 6 διαφορετικά είδη πιονιών. Όπως βλέπετε το όνομά τους, εδώ μπροστά, bn.png, δεν είναι τυχαίο, έτσι. BN, είναι αυτό, να το. Εντάξει, και αυτό. Άρα εδώ θα μπει το άλλο. Άρα λοιπόν, αν τρέξω τη συνολική εντολή, η οποία λέει, αν υπάρχει πιόνι πάνω στο κουτάκι στο οποίο βρίσκομαι, έτσι, αν δεν είναι null δηλαδή το κουτάκι, τότε θέλω να εμφανίσεις μια εικόνα η οποία να βρίσκεται στον φάκελο image, έτσι, και να έχει σαν χαρακτηριστικό το se. Το se είναι ουσιαστικά αυτό που λέγαμε το BW ή το WR ή τα δύο γράμματα δηλαδή του αρχείου. Εντάξει. .png. Άρα με αυτόν τον τρόπο επομένω ξέρει από αυτή την εντολή ποιο image θα πάει να τραβήξει. Και θα έρθουν τα πιόνια με εικόνα πλέον. Το σώζω. Και πάμε να δούμε τι φτιάξα. Κάνω ένα refresh. Οπ, να το. Και ήρθε τώρα η σκακέρα εδώ πέρα, παιδιά, με τα πιόνια μας. Ωραία. Εντάξει, καταλάβαμε επομένω πώς δημιουργείται η σκακέρα, πώς δημιουργούνται τα πιόνια, γιατί τα πιόνια είναι σε αυτήν εδώ τη θέση, έτσι. Εδώ για να καταλάβουμε λίγο και τι ακριβώς συμβαίνει, θα δείξουμε λίγο το εξής. Θα πάω λίγο πάλι στο HeyDSQL και θα τραβήξω μια κλίση να μετακινήσω ένα πιόνι και καλά. Εντάξει, ακόμη δεν το έχω κάνει στο frontend, οπότε θα το κάνω στο τελείως πίσω μέρος που είναι σε συγκεκριμένη περίπτωση η βάση δεδομένων. Διαλέγω λοιπόν αυτό, κάνω εκτέλεση της επιλογής και αν τρέξω τώρα αυτό, παιδιά, καταλάβατε τι γίνεται, έτσι. Αυτή λοιπόν τώρα είναι η κατάσταση η οποία είναι το board όπως έχει ξεκινήσει το παιχνίδι. Έτσι όπως κουνάς τα πιόνια, ανάλογα με την κατάσταση που βρίσκεται ο συγκεκριμένος πίνακας board στη βάση, έτσι. Αυτό ακριβώς μου δείχνει πλέον και στο front end. Προφανώς, αν τρέξω και από το ε, Postman, ε, παράδειγμα την post board, έτσι, η οποία αν θυμάστε κάνει και reset το board, έτσι, το resetάρει άμα το κάνω με την post. Προφανώς, αν κάνω ένα refresh στο μπροστά, να το. Ξαναγύρισαν τα πιόνια στην αρχική τους θέση. Ωραία. Το έχουμε, το καταλάβαμε. Συνεχίζουμε. Οκ. Ή μου τρώσατε ή τα καταλαβαίνετε όλα. Εντάξει. Τι άλλο θα κάνουμε, θα βάλουμε μέσα στο index HTML και ένα reset, δηλαδή ένα πλήκτρο που θα κάνει τη διαδικασία του post, δηλαδή που μόλις τώρα σας έδειξα πριν από λίγο. Εντάξει. Δηλαδή να ξαναφέρνει το board στην αρχική κατάσταση σαν να ξαναξεκινάει το παιχνίδι. Ε, για να το κάνουμε και αυτό. Λοιπόν, ε, παίρνω αυτό εδώ το πράγμα, το οποίο είναι το chest reset, είναι ουσιαστικά ένα κουμπί, το οποίο αυτή η κλάση εδώ πέρα βλέπετε, δεν είναι τυχαίο το ότι λέει button primary μέσα. Αυτό, παιδιά, είναι bootstrap. Δηλαδή το Bootstrap, αντί να σε οδηγεί στο να κάνεις CSS εντολές για να εμφανιστεί κάτι όμορφα, σου λέει με ποιο τρόπο πρέπει να κάνεις τις κλάσεις. Και το button primary συνήθως είναι αυτό το ωραίο το μπλε που υπάρχει στα sites τα οποία βλέπετε.
Προφανώς και μπορείς να αλλάξεις το primary, αλλά αν το αλλάξεις, βάζεις τη δικιά σου παλέτα χρωμάτων. Εντάξει, και δηλαδή μπορεί να έχεις διαφορετικές παλέτες χρωμάτων και όχι την default. Ε, το παίρνω λοιπόν αυτό, το βάζω στο index. Οκ, το σώνω αυτό εδώ και πάω και στο GS και τι άλλο μου λέει εδώ να κάνω. Και μου λέει να κάνω και το reset board, το οποίο είναι πάλι ένα Ajax request, το οποίο είναι post αυτή τη φορά, άρα όταν δεν είναι get πρέπει οπωσδήποτε να πω τη μέθοδο την οποία χρησιμοποιώ. Default είναι μόνο η get, που δεν χρειάζεται να τη δηλώσεις, όχι ότι είναι λάθος να πεις method get, προφανώς δεν είναι λάθος, αλλά μπορείς να το παραλείψεις κιόλας άμα είναι get. Αν είναι post, put ή οτιδήποτε άλλο, είσαι υποχρεωμένος να το δηλώσεις. Και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά γίνεται κλίση πίσω, η PHP μηδενίζει το board, το φέρνει στην αρχική του κατάσταση και μετά κάνουμε πάλι το fill board by data που κάναμε και στην show board. Εντάξει. Αυτή λοιπόν εδώ πάμε να την κλέψουμε επίσης από το chess. Set board. Να την. Οκ. Την παίρνω εδώ και τη βάζω εδώ από κάτω. Τώρα, για να πούμε λίγο μερικά πράγματα με το JavaScript για κάποιους που μπορεί να μην τα γνωρίζουν. Μπορεί κάποιος να μου πει τι κάνει αυτό το κομμάτι που έχω εδώ πέρα πάνω. Ξέρει κανένας? Όχι. Να το εξηγήσω. Κύριε, μπορείτε να ξαναπαναλάβετε λίγο. Αυτό εδώ, ναι, λέω, αυτή εδώ η function που έχω εδώ, ξέρει κάποιος τι ακριβώς κάνει στην JavaScript. Λέει Να... το που ν- τρέξει το σκριπτάκι. Όχι. Αυτό εδώ πέρα είναι μια anonymous function, εντάξει, η οποία είναι από τη jQuery φτιαγμένη. Το jQuery το αναγνωρίζουμε από το δολάριο που έχει μπροστά. Έτσι. Είναι λοιπόν μια anonymous function, η οποία τι λέει αυτή η συγκεκριμένη function, πότε θα εκτελεστεί μάλλον η συγκεκριμένη function, όταν φορτωθεί όλο το DOM. Το DOM είναι όλη η ιστοσελίδα μαζί με τα συμπράγκαλα που θα φορτωθούν, δηλαδή JavaScript και διάφορα άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν, αφού φορτωθεί όλο το DOM, το JavaScript δεν είναι, το DOM είναι ουσιαστικά το, ας το πούμε έτσι, το σχεδιάγραμμα της ιστοσελίδας, έτσι, ότι έχω εδώ αυτό το div, εκεί έχω το header, εκεί έχω το table. Όταν λοιπόν φορτωθεί όλο το DOM μαζί με τις εικόνες που μπορεί να περιέχει κτλ. Τότε θα εκτελεστεί αυτή εδώ η function. Και αυτή η function λοιπόν τι θα κάνει αφού τρέξει όλο το DOM, θα τρέξει αυτές τις δύο συναρτήσεις, οι οποίες είναι εξωτερικές όπως βλέπετε. Εξωτερικές σημαίνει ότι δεν βρίσκονται μέσα στο function εδώ πέρα, αλλά καλούνται μέσα από εδώ για να εκτελεστούν. Εντάξει. Και με αυτόν τον τρόπο σχηματίστηκε το board. Το board δηλαδή αφού έτρεξε στο σελίδα και έβγαλε όλα αυτά που έπρεπε να βγάλει, εκ των υστέρων έγινε η σχεδίαση του board με βάση τη συγκεκριμένη function. Ωραία. Και όλα τα άλλα που είπαμε. Η reset board εδώ πέρα θα εκτελείται με ένα κλικ που θα γίνεται στο συγκεκριμένο button. Το οποίο επίσης για να λειτουργεί πρέπει να το δηλώσω μέσα στην εδώ τη function. Αν δεν το δηλώσω εδώ πέρα μέσα, το κλικ δεν θα έχει συνδεθεί πάνω στο συγκεκριμένο button, στο frontend. Άρα, επομένως, για να το κάνουμε λίγο και αυτό, τα δύο επόμενα δεν τα έχω κάνει, γι' αυτό και δεν τα φέρνω. Εντάξει, ούτε και το move div το έχουμε κάνει, οπότε είμαστε jet μέχρι στιγμής. Το πηγαίνουμε σιγά σιγά. Οκ. Άρα λοιπόν αυτό τι μας λέει, ότι αν πατηθεί το κλικ από το chest reset, το οποίο για να ισχύει και να αποδοθεί, να γίνει η σύνδεση του κλικ δηλαδή με τη reset board τη function, πρέπει να έχει φορτωθεί όλη στο σελίδα και μετά γίνεται το anchor, η σύνδεση δηλαδή πάνω στο reset board.
Και αυτό το πράγμα πρέπει να μπει οπωσδήποτε μέσα στη function. Η συγκεκριμένη ε, σύνταξη, αυτό που βλέπετε εδώ δηλαδή, είναι καθαρή jQuery. Αλλιώς αν το κάναμε με sketch JavaScript δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε έτσι. Θα πρέπει να πούμε get element by ID, αν θυμάστε, αν έχετε δουλέψει σε καθαρή JavaScript, chess reset και μετά αυτό που θα πάρεις σε μια μεταβλητή να πεις ότι on click κάνει εκείνο το πράγμα. Εντάξει. Εμείς λοιπόν εδώ χρησιμοποιούμε τις jQuery τη σύνταξη και είναι αρκετά πιο απλοποιημένη και compact η μορφή με την οποία μπορώ να συνδέσω τα πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι jQuery όπως και αυτό είναι σύνταξη jQuery. Ωραία. Πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Τα σώνω πάλι όλα. Αυτά. Κάνω πάλι ένα refresh εδώ. Και βλέπω ότι μου εμφάνισε αυτό το ωραίο μπλε κουμπάκι. Αυτό το κουμπάκι που βλέπετε ότι πάω εδώ πέρα και γίνεται πιο σκούρο, φεύγω, γίνεται πιο ανοιχτό κτλ. Αυτές είναι μαγκές του Bootstrap. Ωραία. Αλλιώς θα ήταν ένα κουμπάκι ασχημούλι γκρι. Ξέρετε τι εννοώ ασχημούλι γκρι. Που θα θύμιζε Windows XP. Οκ. Ωραία. Τι κάνει λοιπόν το έναρξη? Καλεί πίσω την PHP, η οποία PHP αντίστοιχα εκτελεί το κώδικας της reset και το οποίο κώδικας της reset πηγαίνει και χτυπάει τη βάση. Για να δούμε ότι όντως δουλεύει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Λοιπόν, ε, λοιπόν εγώ επίτηδες θα κουνήσω τα πιόνια εδώ, θα κάνω και αυτή την κίνηση, θα κάνω και αυτή την κίνηση. Ωραία, και θα δω εδώ στο board οι κινήσεις έχουν γίνει. Εντάξει, δηλαδή το λευκό το πιόνι έχει φάει ένα πιόνι πάνω εκεί στο μαύρο, όπως βλέπετε, και το άλλο έχει κινηθεί δύο θέσεις μπροστά. Αυτό σημαίνει ότι αν πατήσω εγώ το έναρξη, με βάση αυτά που λέμε, τι έγινε? Μου γύρισε το board στην αρχική κατάσταση. Εντάξει, το on click που πάτησα εδώ για να έρθει στην αρχική κατάσταση έγινε γιατί έγινε η σύνδεσή του μέσα εδώ με αυτή την εδώ την εντολή. Η οποία αυτή η εντολή κάνει listen, ουσιαστικά κάνει αυτό που λέγαμε listener, είναι listener. Τι listen έχω? Πατήθηκε το κλικ του ποντικού πάνω στο κουμπί. Πολύ ωραία, να εκτελεστεί reset board, η οποία reset board έρχεται και εκτελεί την Ajax request πίσω με post για το μηδενισμό του board και στο success να κάνει fill board by data, δηλαδή ουσιαστικά τι να κάνει? Να ξαναεμφανίσει τα πιόνια πάνω στη σκακέρα. Αυτό εδώ πέρα που είχαμε κάνει πριν. Εντάξει. Και σε αυτό το σημείο τελειώνει και καλά η δεύτερη ενότητα. Φυσικά και δεν θα τελειώσουμε εδώ. Θα προχωρήσουμε μέχρι τις 9 η ώρα, γιατί θέλουμε να κερδίσουμε. Αν τα καταφέρουμε να το κάνουμε το μάθημά μας σε 4, θα είναι πολύ καλά. Αλλά και αν δεν προλάβουμε, το πέμπτο τουλάχιστον να είναι μικρό. Εντάξει, να είναι μία ώρα, να μην είναι 2 ώρα. Συνεπώς, κλείνω και αυτό εδώ το chess 2 και πάμε στο chess 3. Το chess 3, παιδιά, ασχολείται με το authentication και ταυτόχρονα μαζί με το authentication ασχολείται και με τη δημιουργία άλλων τριών. Είδες, κακώς το έκλεισα το ένα, το έχω ανοιχτό μόνο και μόνο για εκείνο το πίνακα τον ωραίο που έχει. Δηλαδή αυτόν. Λοιπόν, εμείς ποιες έχουμε υλοποιήσει από εδώ? Έχουμε υλοποιήσει αυτήνα, με post, έτσι, και έχουμε υλοποιήσει και τις status. 3 υλοποιημένες. Δεν έχουμε υλοποιήσει τις άλλες 5. Άρα θα κάνουμε το authentication και υλοποίηση αυτών εδώ των τριών. Θα μας μείνουν μόνο οι δύο αυτές για το επόμενο μάθημα, το τέταρτο ή πέμπτο. Εντάξει. Αλλά αυτές εδώ πέρα υποτίθεται πρέπει να τις κάνουμε σήμερα. Τι θα κάνουν αυτές οι τρεις συναρτήσεις, σας τις πούμε από τώρα για να μην ξαναεπιστρέφουμε εδώ. Αυτές παίρνουν δύο ορίσματα. Το ένα όρισμα λέει player και το άλλο όρισμα είναι μια λέξη η οποία θα είναι ή το B που σημαίνει black ή το W. Θα επιστρέφει λοιπόν σε JSON το όνομα του παίχτη ο οποίος έχει τα μαύρα ή το όνομα του παίχτη ο οποίος έχει τα W. Είναι προφανές ότι αν στείλεις κάτι άλλο εκτός από B και W πρέπει να βγάλει μήνυμα 404 not found. Αν τυχόν καλεστεί η ίδια ακριβώς κλίση αλλά αυτή τη φορά με put και όχι με get,
τότε θα ορίζει το όνομα του παίκτη σε P και θα γεμίζει τον παίκτη. Θα εξηγήσουμε μετά τι σημαίνει γεμίζει τον παίκτη. Ουσιαστικά θα δίνει και το token, θα δίνει δηλαδή ένα μοναδικό string μεγάλο, το οποίο θα είναι ουσιαστικά το hash όνομα του παίκτη και το οποίο θα το χρησιμοποιούμε σε όλες τις κλήσεις που αναφέρεται ο παίκτη για να διασφαλίσουμε το authentication. Ότι δηλαδή αυτός που έπαιξε είναι όντως ο player με τα λευκά ή ο player με τα μαύρα. Και δεν είναι κάποιος hacker ο οποίος μας χάκεψε. Εντάξει, authentication. Ότι αυτός που ισχυρίζομαι εγώ ότι είμαι ο white, είμαι όντως ο white και όχι κάποιος hacker. Εντάξει. Αυτός είναι ο λόγος που θα κάνουμε την δημιουργία του token. Η ίδια συνάρτηση μπορεί να κλειστεί και χωρίς έξτρα παράμετρο, σαν σκέτο player, οπότε σε εκείνη την περίπτωση επιστρέφει ένα JSON τα στοιχεία όλων των παιχτών. Προφανώς δύο γραμμές. Αφού οι παίχτες είναι black and white, μαύρο και λευκό, άρα επιστρέφει δύο γραμμές. Και αφού δεν έχουμε κάνει υλοποίηση πολλών παιχνιδιών σκάκι, άρα έχουμε μόνο ένα παιχνίδι σκάκι, άρα θα φέρει μόνο δύο γραμμές. Αυτά είναι που πρέπει να υλοποιήσουμε. Πάμε να τα δούμε. Ξεκινάμε με το authentication. Για να κρατήσουμε τα στοιχεία της σύνδεσης, έτσι, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την έννοια του session. Session είναι αυτό που έχουμε τώρα εδώ. Δηλαδή εδώ τώρα βρίσκομαι σε ένα session εγώ αυτή τη στιγμή. Αν κάνω refresh, έτσι, φεύγω από αυτό το state, φεύγω από το state το συγκεκριμένο, μένω στο session, αλλά θα πρέπει για να κρατήσει ό,τι μεταβλητές θέλω να κρατήσω εγώ ζωντανές την ώρα που θα κάνω το refresh, τώρα εγώ έκανα ένα refresh ας πούμε, έτσι, λοιπόν, θα πρέπει να τις βάλω μέσα σε cookies. Θα πρέπει να τις βάλω δηλαδή σε κάποιο ειδικό σημείο της ιστοσελίδας που λέγεται session, ένα από αυτά είναι το session και έχει κάποια άλλα σημεία που μπορείς να βάλεις στο κώδικα, αλλά εμείς δεν θα το κάνουμε αυτό σε πρώτη φάση. Για μας, αν τυχόν πατήσει κάποιος το refresh, έτσι, θυμόμαστε και θα ξέρουμε ότι χάνονται όλες οι μεταβλητές, οι global, οι οποίες χρησιμοποιούμε στο frontend. Θα εξηγήσουμε τι σημαίνει global μεταβλητές στο frontend. Έτσι. Στο backend το είχαμε δει με την MySQLi, αν θυμάστε, που κρατούσε ουσιαστικά το ε, connection string για τη σύνδεση στην MySQL, το οποίο είχαμε πει ότι είναι global και το δηλώναμε global, αν θυμάστε, σε κάποιες functions. Αυτό το κάναμε την προηγούμενη χθες. Εντάξει. Ωραία. Θα υλοποιήσουμε μόνοι μας λοιπόν μέσω μιας μεταβλητής token αυτή τη λειτουργία του authentication. Ο κάθε παίκτης θα έχει το δικό του token. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε δηλαδή, αν δούμε λίγο και πώς είναι ο πίνακας μέσα των χρηστών, των players, αν κάνω εδώ λοιπόν ένα δεδομένα, θα παρατηρήσω ότι όντως έχει δύο γραμμές. Στην παρούσα φάση κανένας παίκτης δεν είναι ορισμένος, ούτε ο black ούτε ο white. Να το και το token, το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι επίσης null. Και το last action είναι ένα πεδίο το οποίο μας λέει πότε έγινε η τελευταία κίνηση του χρήστη. Γιατί το χρειαζόμαστε το last action? Για να μπορούμε να ξέρουμε εάν χάθηκε η σύνδεση ή αν χάθηκε το session. Αν δηλαδή ο χρήστης λόγω του ότι του κόπηκε το ίντερνετ, λόγω του ότι πάτησε refresh, λόγω του ότι για οποιοδήποτε χύψη λόγο δεν θα το μελετήσουμε στη συγκεκριμένη υλοποίηση, αλλά αν περάσει ένα συγκεκριμένο κατόφλι, ας πούμε 5 λεπτών, έτσι, και δεν έχει κάνει καμία κίνηση στα 5 λεπτά ο χρήστης, κατευθείαν ο χρήστης μπαίνει στη διαδικασία ότι έχει παρατήσει το παιχνίδι. Γι' αυτό το λόγο χρειαζόμαστε και το last action καθενός από τους δύο παίκτες. Επίσης, αυτές οι τέσσερις πληροφορίες ενημερώνονται με αυτήν εδώ τη συνάρτηση που είχαμε πει, την boot. Ε, Εδώ. Δηλαδή με αυτήν εδώ την boot, όταν εγώ θα βάλω έναν player και θα στείλω και το όνομά του, θα δούμε πώς το κάνουμε αυτό, τότε ουσιαστικά ενημερώνει όλη τη γραμμή. Άρα δημιουργεί και το authentication και ταυτόχρονα μας στέλνει το token μάλλον και μας στέλνει πίσω και το token στο front-end προκειμένου να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στις επόμενες κλήσεις που θα κάνουμε με το board piece για παράδειγμα. Εντάξει, που είναι για την κίνηση των πιονιών πάνω στη σκακέρα, για να μπορούμε να παίξουμε το σκάκι. Ερωτήσεις, απορίες? Εδώ είναι και πώς περίπου μοιάζει ένα token. Περίπου, θα δούμε πώς δημιουργείται αυτό. Λοιπόν, πάμε.
Στο chess PHP πρέπει να φτιάξουμε μια καινούργια συνάρτηση, η οποία να λέγεται handle player. Και ταυτόχρονα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα ακόμη require once. Το require once σημαίνει ότι άνοιξε το users PHP και θεώρησέ το ότι ο κώδικας που τρέχει μέσα εκεί είναι ενεργός. Είναι ενεργός και μέσα στο chess PHP. Εντάξει. Και είναι ενεργός για πάντα μέχρι να κλείσει το session του backend. Αυτό σημαίνει το require once εδώ πέρα. Πάμε να τα φτιάξουμε αυτά εδώ πέρα, τα δύο που πατάει εδώ. Λοιπόν, πάω στο chess λοιπόν PHP. Εδώ. Παίρνω καταρχήν το μας είπε να πάρουμε, το users. Άρα παίρνω το users αυτό εδώ. Το βάζω εδώ. Οκ. Άρα επομένως τώρα έχω α, 4 βιβλιοθήκες PHP τις οποίες χτυπάω και οι 4 είναι στο Libs. Το users PHP υποθέτω ότι δεν υπάρχει. Για να το δούμε. Δεν υπάρχει. Έτσι. Άρα επομένως πρέπει να το δημιουργήσω. Το συγκεκριμένο. Ας το δημιουργήσω επίτηδες μέσα από εδώ. Για να δούμε λίγο πώς γίνεται και αυτό. Πάω μέσα στο lib. Εδώ δηλαδή. Στο lib. Και κάνω new file. Και θα το ονομάσω user.php. Δεν θυμάμαι αν είναι user ή users. Θα το δούμε τώρα ευθύς αμέσως. Λοιπόν, είναι users. Εντάξει. Άρα λοιπόν εδώ αυτό το κάνω rename users. Είναι ολόκενο. Εντάξει, παντελώς κενό και μάλιστα μου το βγάζει ότι είναι και καινούριο, έτσι, του δείχνει πράσινο εδώ πέρα. Θα πάμε λοιπόν εμείς εδώ, θα πάρουμε μέσα από εδώ το users, αυτό που πρέπει να πάρουμε. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό που πρέπει να πάρουμε είναι, όχι εδώ, είναι η handle player. Ναι. Δεν είναι στο users, είναι στο chess. Στο chess PHP. Και είναι αυτή εδώ. Ας βάλω και το Lecture 3 chess, γιατί ουσιαστικά αυτή τη δημιουργούμε στο τρίτο μάθημά μας και καλά. Έτσι, στο δεύτερο είμαστε, αλλά ουσιαστικά έχουμε μπει και στην ύλη του τρίτου. Και πάω εδώ στο chess. Όχι εδώ. Εδώ. Και πάω εδώ. Ωραία. Άρα λοιπόν αυτή την κενή που είχαμε δημιουργήσει πριν για να μην μας δημιουργεί πρόβλημα, πλέον την έχουμε φτιαγμένη. Για να τη δούμε τώρα τι έχει. Παρατηρώ καταρχήν ότι συνεχίζει εδώ πέρα να μου δημιουργεί κάποια θεματάκια. Δηλαδή δεν έχει τη show users και δεν έχει και την handle user. Αυτές θα δημιουργηθούν στο users PHP. Και η show και η handle users. Συνεπώς έρχομαι εδώ, έτσι, και πάω πάλι εδώ. Στο users και παίρνω αυτές τις δύο, τη handle user και τη show user που μου χρειάζονται για να μπορέσω να λειτουργήσω. Και τη show users μάλλον, 3 παίρνω. Λοιπόν, και θα τις εξηγήσω κιόλας, να μην μείνουν απορίες. Λοιπόν, εδώ τώρα μας το εμφανίζει με λευκά, παιδιά. Γιατί δεν βάλαμε αυτά τα ωραία που έχει από πάνω. Τα PHP, δηλαδή την ετικέτα για το ότι ξεκινάει PHP κώδικας. Το οποίο θα το βάλουμε ευθύς αμέσως. Ορίστε. Και εδώ βάζουμε το... Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι.
Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα έχει και ένα set user, την οποία set user εμείς δεν την έχουμε, αλλά η set user επίσης είναι και πολύ βαριά. Θα την κάνουμε, αλλά όχι συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Δηλαδή τώρα σε πρώτη φάση θέλουμε να το δοκιμάσουμε. Άρα τη set user θα την κάνω μεν, αλλά θα την κάνω κενή. Θα τη δημιουργήσω. Οκ. Νομίζω τώρα είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε τη δοκιμή μας. Τη handle user την έχουμε βάλει. Lib games p require on στο game php και handle user. Στο users πρέπει να γίνει αυτό. Τη handle user. Για να δούμε αν την κάναμε. Στο users λοιπόν. Να τη handle user. Αλλά θέλει όμως να βάλουμε και το require on που εγώ δεν το έχω. Ας το πάρουμε όχι από εδώ. Δεν το παίρνω παιδιά από εδώ κόπη. Θα μπορούσε κάποιος να πει γιατί δεν το παίρνετε από εδώ κύριε. Γιατί όταν το παίρνεις από τις διαφάνειες για κάποιο λόγο περνάνε μέσα χαζοί χαρακτήρες και πολλές φορές δεν δουλεύει. Γι' αυτό το παίρνω συνεχώς από το chess. Γιατί είναι έτοιμος κώδικας από εκεί. Και σωστά κιόλας βαλμένος. Με σωστούς χαρακτήρες. Έτσι για να μην έχω ασυμβατότητες και λέω γιατί δεν μου τρέχει, γιατί και ψάχνουμε χήμερες. Ωραία. Στο Visual Studio Code, αν πατήσεις Ctrl Shift και S, νομίζω είναι και σε άλλα προγράμματα, σώνει όλα τα αρχεία τα οποία έχεις ανοιχτά. Όλες τις καρτέλες που έχεις ανοιχτές. Ε, Οκ. Τη show user επίσης την κάναμε. Ωραία. Αυτή την κάναμε, θα γεμίσει αργότερα, την έχουμε κάνει άδεια. Και πάμε να δούμε τις κλήσεις μας. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε πρώτα αυτήν εδώ την κλήση. Εντάξει. Πάμε πάλι στο Postman δηλαδή. Και θα την κλέψω κιόλας μάλιστα από εδώ, από την Get Player που έχω ήδη έτοιμη στο chess. Έτσι, θα μπορούσα να τη φτιάξω και μόνος μου, αλλά ε, ωραία. Λοιπόν, θα την ονομάσουμε Get Player, να δούμε τι κάνει. Get Player και η Get Player, παιδιά, εδώ θέλει καταρχήν εδώ live, γιατί εκεί δουλεύουμε. Εδώ δεν θέλει board, αλλά θέλει player. Εντάξει. Και εδώ θέλει, είπαμε, ένα W ή ένα B. Για να πατήσουμε. Και όντως μας λέει ότι ο παίχτης που έχει τα λευκά είναι ο null. Λογικό. Δεν τον έχουμε ορίσει ακόμα. Έτσι. Δεν τον έχουμε φτιάξει. Αντίθετα, αν βάλω το B, έτσι, τότε μου λέει ότι ο παίχτης που έχει τα black πάλι είναι ο null. Γιατί πολύ σωστά δεν έχουμε βάλει κάποιο παίχτη εδώ. Αν εγώ ερχόμουν εδώ και έλεγα για παράδειγμα, ξέρεις κάτι, ότι ο black είναι εισαγωγή τιμής. Ας το κάνω έτσι. Ας γράψω εγώ εδώ πέρα. Ας πούμε ότι είναι ο παίχτης Μαλιαρίδης, λέω εγώ τώρα. Έτσι. Τότε, αν τυχόν πατούσα εδώ πέρα στο Postman ή και οπουδήποτε αλλού, σε CURL, την κλίση τη συγκεκριμένη, τότε θα μου έλεγε Μαλιαρίδης. Εδώ. Εντάξει. Ε, Τι άλλο θέλουμε. Θέλουμε και μία get players, η οποία είπαμε θέλουμε να δείχνει ποια είναι αυτή εδώ για να τη δούμε. Δηλαδή εμείς τώρα έχουμε υλοποιήσει αυτήν εδώ. Αυτήν υλοποιήσαμε. Εντάξει. Επιστρέφει σε JSON το όνομα του παίχτη. Ε, Τώρα να δοκιμάσουμε λίγο αυτή την player, τη sketty, που επιστρέφει σε JSON που τα στοιχεία των παικτών. Να δούμε άμα δουλεύει. Και μάλιστα θα την κλέψω από εδώ κιόλας. Λοιπόν, ας την κάνω εδώ ένα save αυτήν και ας την κάνω ένα save as. Ναι, δεν μπορεί να κάνει save την tab. Οκ. Ας κάνουμε ένα duplicate εδώ και εδώ ας το ονομάσουμε αυτό players. Get players. Προφανώς εδώ δεν πρέπει να βάλω έξτρα όρισμα είχαμε πει. Και όντως μου δίνει τα στοιχεία και των δύο παιχτών. Και του μαύρου και του άσπρου.
Έτσι. Άρα υλοποιήσαμε και αυτήν εδώ την τρίτη. Εντάξει. Τώρα, αν τυχόν πάω και δώσω εγώ κάτι άλλο εκτός από W και B, λευκό και εδώ. Δηλαδή δώσω για παράδειγμα what. Έτσι. Προφανώς πρέπει να μου βγάλει ένα player not found. Γιατί έτσι του έχω πει εγώ. Πού του το έχω πει αυτό? Θα κλείσω αυτά. Το άστο εδώ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν. Εδώ είμαστε. Αυτό υλοποιήθηκε εδώ. Εντάξει. Εντάξει, πέστε. Είστε ακόμη ή κοιμηθήκατε όλοι? Και οι 10 που είστε μέσα. Δώστε ένα impact για να ξέρω ότι δεν μιλάω στο βρόντο. Ακούτε, έτσι. Υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνετε? Αχ, δεν ακούγεσαι πολύ. Ποιος είσαι που μιλάς? Δεν καταλαβαίνουμε, κυρία. Α, τέλεια. Συνεχίζουμε. Θα βάλω κόφτη, παιδιά, να ξέρετε ακριβώς 9 η ώρα. 9 η ώρα, όπου και να είμαστε, το κόβουμε. Και θα συνεχίσουμε την επόμενη Δευτέρα από αυτό το σημείο ακριβώς που θα κόψουμε. Εντάξει. Αυτός είναι ο σκοπός. Λοιπόν, αν τρέξω επίσης με post τη συγκεκριμένη συνάρτηση, έτσι, δηλαδή αν είχαμε πει εδώ πέρα ότι η player is sketchy, χωρίς δηλαδή να πω black ή white, πρέπει να δουλεύει μόνο με get, ούτε με put, ούτε με post, ούτε με τίποτα άλλο. Άρα λοιπόν, αν εγώ έρθω εδώ πέρα και πάω και του πω, για παράδειγμα, player, η οποία με get δουλεύει, αλλά εγώ έρθω και του πω ότι ξέρεις κάτι, θέλω post, τότε θα μου βγάλει post not allowed here. Εντάξει, δηλαδή η συγκεκριμένη μέθοδος δεν επιτρέπεται στο συγκεκριμένο context. Αν βάλω put, θα μου πει το put δεν επιτρέπεται εδώ πέρα. Επιτρέπεται μόνο το get. Εντάξει, πάει και αυτό. Άρα με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε και διαχείριση λάθος κλήσεων. Αν δηλαδή κάποιος κάνει λάθος κλήσεις, έτσι, έχουμε διαχείριση και αυτού του πράγματος. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε λίγο και την boot. Η put, αν θυμάστε, είναι όταν βάζω κάποιον συγκεκριμένο παίχτη. Η put θα παίζει το ρόλο του να ενημερώνει τη βάση δεδομένων με τα στοιχεία του παίχτη όταν αυτός κάνει εισαγωγή στο παιχνίδι μας. Δηλαδή την ώρα που πάει να γράψει το όνομά του, τότε η εγγραφή στη MySQL θα γίνει με put. Εντάξει. Προφανώς πρέπει να σταλεί και το authentication, έτσι. Ε, για να δούμε λίγο αυτή την κλίση, πώς είναι. Αυτή η κλίση είναι και μοιάζει με την get, αλλά έχει και ένα body, το οποίο για να το δούμε λίγο πώς θα το συντάξουμε. Α, θα πάρω το get player από εδώ, θα το κάνω ένα duplicate και θα το ονομάσω post. Το ονομάσω post player και θα βάλω από πίσω για να καταλαβαίνω ότι εννοώ κάποιο συγκεκριμένο παίχτη, ας το πούμε έτσι. Μάλλον καλύτερα να το κάνω έτσι. Εντάξει. Και μάλιστα αυτό το κάνω έτσι για να το κάνω με σωστή μορφολόγια. Οκ. Λοιπόν, όταν κάνουμε put θέλει μάλλον, όχι post, συγγνώμη. Έλα. Όταν κάνω παιδιά put πρέπει κατά κάποιο τρόπο, put ή post, ένα από τα δύο, πρέπει με κάποιο τρόπο να δίνω δεδομένα πίσω στο backend. Και αυτά τα δεδομένα μπορείς να τα δώσεις με διάφορους τρόπους. Γι' αυτό και έχει εδώ πολλές καρτέλες όπως βλέπετε. Ε, Είτε να το βάλεις σε μια σειρά παραμέτρων τύπου key value, δηλαδή token value 1, 2, 3, 4, 5 και διάφορα άλλα πράγματα, ή να το βάλεις σαν headers. Headers ούτως ή άλλως
δημιουργεί και το Postman όπως βλέπετε μερικά από μόνο του, έτσι, δηλαδή βάζει κάποια αρχικοποιητικά, ας το πούμε έτσι, στοιχεία για την κλίση ή να τα βάλουμε στο body. Το οποίο body επίσης με τη σειρά του μπορεί να μπει με διάφορους τρόπους. Δηλαδή είτε να μην στείλω τίποτα, είτε να στείλω σε μορφή key value μέσα στο body, έτσι, δηλαδή έχουμε εξωτερικό body, έχουμε εσωτερικό, όχι, το body είναι εσωτερικό, αλλά θέλω να πω ότι μπορεί να μπουν παράμετρες και πάνω στο head, στην κεφαλίδα της κλήσης. Εδώ είναι τα ζευγάρια, ας το πούμε έτσι, των παραμέτρων που μπαίνουν μέσα στο body. Το form data που λέει εδώ είναι στην περίπτωση που χρησιμοποιήσουμε HTML5 εντολές, δηλαδή έχω δημιουργήσει μια φόρμα στην HTML και μόλις κάνω το submit πάει και τραβάει τα πεδία που έχω συμπληρώσει στη φόρμα και τα φέρνει κατευθείαν μέσω της μορφής form data και τα στέλνει κατευθείαν στο backend. Εμείς όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ θα κάνουμε row και στο row θέλουμε να μας φέρνει, μάλλον να στέλνει πίσω JSON. Γιατί είχαμε πει ότι η επικοινωνία μας θέλουμε να γίνεται ξεκάθαρα με JSON μπρος πίσω. Και από το frontend με JSON στέλνουμε στο backend, αλλά και από το backend στέλνουμε στο frontend με JSON. Τι θα βάλουμε εδώ πέρα μέσα? Αρχικά θα βάλουμε το όνομα του χρήστη του καινούργιου. Δηλαδή, έτσι όπως το πληκτρολόγησε ο χρήστης για να πει ότι θέλω να είμαι ο παίκτης που θα πάρω τα λευκά, να το στείλουμε πίσω στο backend μας. Αυτό για να το στείλουμε με JSON χρειάζεται να κάνουμε αυτό. Ας το πάρω από εδώ. Θα μου πεις, θες να το πάρεις από εδώ? Όχι, δεν θέλω να το πάρω από εδώ. Θα το πάρω καλύτερα από το Postman, γιατί από εδώ μπορεί να το φέρει με control χαρακτήρες και να έχουμε άλλα. Λοιπόν, ας το πάρουμε από εδώ. Ναι, δεν το έχω κρατήσει πουθενά. Αν δεν το έχω κρατήσει πουθενά, θα αναγκαστώ να το γράψω. Α, το έχω κρατήσει πάλι καλά. Ωραία. Λοιπόν, ουσιαστικά πρέπει να το γράψουμε αυτή τη μορφή. Αυτό είναι ένα JSON δηλαδή, το οποίο έχει όνομα πεδίου και δεδομένα. Προφανώς μπορώ να βάλω και άλλα στοιχεία εδώ πέρα μέσα, τα οποία θα τα χωρίσω με κόμμα, αν ήθελα. Δηλαδή, αν ήθελα να βάλω και κάτι έξτρα, θα μπορούσα να πω, ξέρω, και παράδειγμα και color, λέω εγώ τώρα, έτσι. Άνω κάτω τελεία, λέμε τώρα black. Έτσι, αν ήθελα να βάλω και δεύτερο και τρίτο πράγμα. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργώ ένα JSON και το στέλνω πίσω. Αυτή η πληροφορία θα πάει ακριβώς έτσι πίσω στην PHP και η PHP αντίστοιχα θα ενημερώσει τη βάση δεδομένων. Εμείς θέλουμε μόνο το όνομα να στέλνουμε, το οποίο θέλουμε να το στείλουμε με μέθοδο put και ας πούμε ότι είναι για τα λευκά. Πατάω ένα send. Τώρα εδώ έβγαλε αποτελέσματα, αλλά τα έβγαλε γιατί είμαστε στο chess. Εντάξει. Ε, ας πάμε λίγο στο δικό μας εδώ, στο put player here. Εδώ. Λοιπόν, αν το τρέξω λοιπόν τώρα αυτό το put, παιδιά, δεν φέρνει τίποτα. Και είναι λογικό να μην φέρνει, γιατί το γράφω και εδώ κιόλας, no answer from server, why, έτσι. Γιατί αν θυμάστε, παιδιά, η set user, εμείς την αφήσαμε άδεια. Δηλαδή, τη βλέπετε, η set user είναι μια κοινή συνάρτηση. Εδώ πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα για να φτιαχτεί η set user. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα. Έτσι. Για να δούμε τι πρέπει να γίνει για να τη φτιάξουμε. Ήρθε η ώρα της να τη φτιάξουμε γι' αυτό. Και μάλλον εδώ θα σταματήσουμε κιόλας. Μόλις φτιάξουμε αυτήν, σταματάμε κιόλας. Ε, όταν ένας χρήστης λοιπόν κάνει login, τότε πρέπει να γίνονται οι εξής ενέργειες. Δεν είναι λίγες. Ελέγχουμε αν δόθηκε username και αν δεν είναι αδρανής ο συγκεκριμένος χρήστης. Δηλαδή, OK, δόθηκε username αλλά, στα λευκά, αλλά αυτός που είναι στα λευκά ήδη έχει κάνει κίνηση τα τελευταία 5 λεπτά. Αν έχει κάνει κίνηση τα τελευταία 5 λεπτά, θέλουμε να βγάζει ένα μήνυμα και να λέει δεν μπορείς να μπει με τα λευκά γιατί είναι άλλος χρήστης πάνω στα λευκά. Εντάξει. Αν έχουν περάσει όμως 5 λεπτά, σημαίνει δηλαδή ότι ο συγκεκριμένος παίκτης που ήταν στα λευκά ήταν αδρανής, δεν δούλεψε δηλαδή τα τελευταία 5 λεπτά, τότε ε, το σβήνουμε. Δηλαδή το backend πρέπει να τον καθαρίσει από τη MySQL και να επιτρέψει τον καινούριο χρήστη να πάρει τη θέση του λευκού. Αυτό εννοεί εδώ.
Το ένα και το δύο μάλλον είναι αυτά που είπα τώρα. Αρχικοποιούμε το username αλλά και το token. Θα πούμε τι είναι το token. Το 4 ελέγχουμε το game status, δηλαδή σε ποια κατάσταση βρίσκεται το game status. Ε, Βρίσκουμε αν υπάρχουν οι παίχτες που να μην έχουν κινηθεί καθόλου για 5 λεπτά και τους διώχνουμε, τους πετάμε εκτός δωματίου σκακιού. Αν είναι και οι δύο παίχτες εντός του threshold που έχουμε βάλει, τότε θεωρούμε ότι το status του παιχνιδιού θα είναι start, ενώ αν είναι μόνο ένας παίκτης ο οποίος είναι νόμιμος, δηλαδή έχει κινηθεί τα τελευταία 5 λεπτά, τότε το status είναι initialized. Τα status, να θυμίσω λίγο για όσους τα ξέχασαν, είναι αυτά. Αν ανοίξω εδώ το πίνακα, είναι το not active, το initialized, not active, κανένας παίκτης δεν έχει αρχικοποιήσει το παιχνίδι. Initialized, ένας από τους δύο έχει πάρει ήδη θέση. Started και οι δύο έχουν πάρει θέση. Ended, έχει κερδίσει ένας από τους δύο. Aborted, κάποιος από τους δύο ή και οι δύο έχουν φτάσει στο threshold των 5 λεπτών. Εντάξει, αυτές είναι και οι status οι οποίες εμείς αποφασίσαμε να έχει το παιχνίδι μας. Προφανώς εσείς στη δικιά σας την εφαρμογή που θα κάνετε μπορείτε να έχετε άλλα status. Έτσι, εσείς αποφασίζετε πώς θέλετε να διαχειριστείτε το παιχνίδι. Δηλαδή, τώρα δίνουμε ιδέες. Όλο αυτό το κάνουμε για να σας δίνουμε ιδέες και να σας ανοίγουμε δρόμους. Αλλά αυτό όμως που θα κάνουμε είναι να επιστρέφουμε τα στοιχεία του τρέχοντος παίκτη, το username, το color και το token, να τα επιστρέφουμε στο frontend. Ειδικά το token είναι παντελώς απαραίτητο να έρθει στο frontend μία φορά μόνο, προσέξτε, μία φορά μόνο, με την put που θα κάνουμε για να γίνει το login, δεν θα ξαναδοθεί από το backend αυτό το token, γιατί αυτό το token θα το κρατήσει το frontend για όσο καιρό κάνει τις κλήσεις του συγκεκριμένου παίκτη στο backend. Εντάξει, και το backend δεν θέλει να το ξαναστείλει, γιατί θέλει να αποφύγει να μπει κάποιος hacker και να χακάρει τον παίχτη μας ο οποίος είναι στο frontend. Άρα το token είναι κάτι σαν εμπιστευτική πληροφορία κρυμμένη. Εντάξει. Αυτά τα στοιχεία λοιπόν θα τα κρατήσει ο client και θα τα έχει όσο κρατάει το session ανοιχτό. Για τον λόγο αυτό πρέπει να κάνουμε λοιπόν τη set user. Πάμε να τη φτιάξουμε. Είναι αρκετά μεγάλη, για να την εξηγήσουμε κιόλας. Λοιπόν, την παίρνω όλη έτσι όπως είναι από εδώ και την εξηγώ κιόλας. Ωραία. Από εδώ, το μόνο που θα βάλω σε σχόλια είναι το update game status, το οποίο είναι το τέταρτο βήμα που λένε οι διαφάνειες και το οποίο είπαμε ότι δεν θα το κάνουμε σε πρώτη φάση. Θα γίνει σε δεύτερο χρόνο και συγκεκριμένα θα γίνει στο επόμενο μάθημα. Ε, άρα λοιπόν θα κάνουμε το 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 και 5. Το εξηγώ. Τι γίνεται λοιπόν εδώ? Έρχεται το P, το οποίο είναι το χρώμα του παίχτη, άρα ή black ή white περιμένω να είναι αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αυτό έχω σαν expectation, έτσι. Και το input, το οποίο input, παιδιά, έχει δηλωθεί, ήρθε η ώρα να το πούμε και αυτό, γιατί το είχαμε αφήσει και δεν με ρώτησε κανένας, έχει δηλωθεί εδώ, παιδιά. Στο global κώδικα της PHP, μέσα από τα πρώτα πράγματα που ενεργοποιήθηκαν είναι. Δηλαδή, ουσιαστικά η δολάριο input είναι μια, sorry, global μεταβλητή, η οποία τι κάνει? Παίρνει τα contents, το περιεχόμενο δηλαδή, της κλήσης. Αν θυμάστε εδώ, όταν καλέσαμε εμείς με τον ε, Postman, κάναμε αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό λοιπόν είναι που παίρνει input. Αυτά τα δύο, το player και το B, το παίρνει το response. Συγγνώμη, το request. Εντάξει, η μέθοδος είναι η get, η put κτλ. Το request είναι αυτό το κομμάτι, έτσι, όχι όλο το URL, από το chess PHP και δεξιά, έτσι, το player και το B. Είναι το request, γιατί έχουμε πει να πάρει το path info, θυμάστε που το έχουμε εξηγήσει αυτό. Και το input είναι αυτό εδώ, αυτό που έχει εδώ πέρα μέσα. Εντάξει. Άρα λοιπόν έχουμε όλη την πληροφορία από το frontend, η οποία έχει έρθει πίσω στο backend με αυτόν εδώ τον τρόπο. Συνεπώς, πάω πάλι στο users και τι λέει λοιπόν εδώ? Εάν το username από το input
έχει οριστεί, δηλαδή, εάν μέσα σε αυτό το JSON που στέλνουμε υπάρχει ένα username και έχει οριστεί, που εδώ στην συγκεκριμένη περίπτωση έχω βάλει εγώ το Σάκης, έτσι, άρα έχει οριστεί, αυτό σημαίνει το EasySet που έχει εκεί πέρα, τότε, μάλλον αν δεν έχει οριστεί, έτσι, αν δεν έχει οριστεί και αν είναι κενό, δηλαδή δεν δώσαμε όνομα, τότε να βγάζει bat request και να στέλνει αυτό το μήνυμα στο frontend. Είναι το πρώτο που πρέπει να γίνει. Ας το κάνουμε ένα σώσιμο αυτό. Λοιπόν, ε, ας στείλουμε εμείς επίτηδες μία κλίση για να δοκιμάσουμε ακριβώς το κομμάτι και ας βάλουμε έναν κόφτη εδώ πέρα. Εντάξει, να δούμε τι έχει τέλος πάντων το username εδώ. Ε, λοιπόν, ας βάλουμε εδώ στο username σε πρώτη φάση, ας πούμε username 1. Εντάξει, ότι και καλά δεν υπάρχει το username που θα ψάξει αυτός. Κάνουμε ένα send και μου βγάζει error message no username given 400 bad request. Γιατί μπήκε εδώ μέσα. Δεν έφτασε ποτέ στον κόφτη που έβαλα εδώ, γιατί έχει αυτό το exit. Okay. Άρα ενεργοποιήθηκε αυτό. Το οποίο προφανώς ενεργοποιείται και άμα έβαζα εδώ κενό το όνομα. Τώρα να μην το κάνω, νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοούμε. Αν το στείλω σωστά, όμως, τσακ, να το ο κόφτης ενεργοποιήθηκε. Και βλέπω λοιπόν εδώ ότι όντως από το input θέλω να πάρω το username, εντάξει, νομίζω ότι αυτό το πέρα είναι object της PHP, το οποίο έχει μέσα σαν ορίσμα username. Προφανώς εδώ θα μπορούσα να βάλω 500 ορίσματα, ό,τι θέλω στέλνω μέσα στο body, έτσι. Και αντίστοιχα να διαβάζω κάθε μία από τις τιμές που έρχονται μέσα από το JSON. Περνάει σε μια μεταβλητή λοιπόν string που λέγεται username. Global MySQL είχαμε πει είναι η global μεταβλητή που έχει το connection string για τη MySQL και από εδώ και πέρα εκτελούμε αυτήν εδώ τώρα την εντολή. Τι κάνει αυτή? Μετράει όλους τους παίκτες οι οποίοι ανήκουν στο συγκεκριμένο χρώμα το οποίο ήρθε από το B, πάλι από το frontend δηλαδή, ουσιαστικά από το request, εντάξει, και βάζω αυτό το ερωτηματικό όταν έχω. Το είχαμε κάνει και την προηγούμενη φορά, αλλά δεν σα το έχω εξηγήσει. Το εξηγώ, μπα και κάποιο δεν καταλαβαίνει. Ότι όταν παίρνω καμιά παράμετρο σε αυτό το ερώτημα που έχω, τότε το βάζω σαν ερωτηματικό. Αυτό το κάνω και για πολλού λόγου. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγω το SQL injection επίση. Αυτό το prepare SQL που έχει εδώ πέρα συνδυάζεται άψογα με αυτά τα θαυμαστικά εδώ πέρα που βάζουμε τα ερωτηματικά. Και εδώ στο bind para, αυτό το S σημαίνει ότι εγώ περιμένω η μεταβλητή που θα μου δώσεις να είναι τύπου string και όχι integer ή decimal ή boolean ή κάποιος άλλος τύπος τέλος πάντων. Περιμένω να μου έρθει string και το οποίο θα μου έρθει ένα B ή ένα W ουσιαστικά. Εντάξει, το execute εδώ λοιπόν, αυτό εδώ πέρα τι κάνει επίσης, ελέγχει αν η τελευταία κίνηση του παίχτη ή των παιχτών δεν είναι μεγαλύτερη από 5 λεπτά. Το now είναι η σημερινή ημερομηνία, το last action έχει την ημερομηνία που έγινε η τελευταία κίνηση, άρα επομένως καταλαβαίνετε τι κάνει αυτό. Αν βρεθεί ότι υπάρχει τέτοιο παίκτη, τότε, μάλλον ότι υπάρχει παίκτη ο οποίο είναι δηλωμένο και δεν έχουν περάσει 5 λεπτά από την τελευταία του κίνηση, δεν είναι αδρανής δηλαδή, τότε να βγάζει batch request και να λέει ότι ο συγκεκριμένο παίκτη έχει ήδη σεταριστεί και άρα επομένω διάλεξε άλλο χρώμα. Αν είναι το άσπρο αυτό που διάλεξε, πάρει το μαύρο ή αντίστοιχα αυτό το μήνυμα να βγάζει. Αν δεν συμβαίνει αυτό, σημαίνει ότι είναι ελεύθερη η θέση που έχει διαλέξει ο χρήστης για να σεταριστεί και είμαστε έτοιμοι για να πάμε πιο κάτω. Ας τρέξουμε λίγο και τον κώδικα να δείτε και πώς τρέχει εδώ σιγά σιγά ο κώδικας της PHP. Έτσι. Και φτάνουμε εδώ πέρα τώρα και πλέον ενημερώνουμε παιδιά μέσα από το PHP τη βάση δεδομένων με αυτά εδώ τα στοιχεία. Δίνω το όνομα, το οποίο όνομα δίνω το SQL, το οποίο, συγγνώμη, το όνομα. Καταρχήν παρατηρώ ότι εδώ έχει τρία ερωτηματικά, άρα περιμένω τρεις μεταβλητές, οι οποίες τρεις μεταβλητές τις δηλώνω να είναι και οι τρεις string, αυτό το SSS που βλέπετε εδώ, και η πρώτη να είναι το username, το οποίο username ήδη το έχουμε πάρει και είναι το Σάκης, έτσι, ενώ το B εδώ μας λέει ότι ο Σάκης θα πάει να καπαρώσει τη θέση των μαύρων. Ωραία. Ε, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν εδώ αυτό αν εκτελεστεί, σταματάω επίσης εδώ σε αυτό το σημείο και κάνουμε ένα refresh μέσα εδώ να δούμε έγινε η ενημέρωση στη βάση.
Έρχομαι λοιπόν στο Players και πάω δεδομένα. Βεβαίω και έγινε. Βέβαια, το στέλνω τώρα και το εξή παράδοξο, ότι το σάκι το είχα βάλει πριν εγώ και στα λευκά, άρα είναι δύο σάκιδες τώρα εδώ. Ας το κάνω αυτό ένα null, όπως και το token, το οποίο όπως βλέπετε παιδιά δημιουργήθηκε. Το βλέπετε αυτό το token, αυτό δημιουργήθηκε στο φτερό. Πώς δημιουργήθηκε αυτό το token? Ήδη δημιουργήθηκε. Γιατί δημιουργήθηκε? Γιατί εδώ έχω μια μαγική εντολή της MySQL, αυτή είναι η εντολή της MySQL, MD5. Αυτή η MD5 κάνει hashing ή το username σε συνδυασμό με την ημερομηνία την τελευταία. Η ημερομηνία τελευταία, το now δηλαδή, αν κάνω ένα select now στο MySQL, για να το κάνουμε λίγο, να δούμε τι βγάζει. Ερωτηματικό. Μου βγάζει την ημερομηνία, ώρα, λεπτά, δευτερόλεπτο. Άρα, ο συνδυασμός του ονόματος με το now, δηλαδή αυτό το concat, συγγνώμη, τι ώρα είναι και 57, σε 3 λεπτά τελειώνουμε. Μάλλον να το κάνω με κόμμα για να τα βλέπουμε όλα μαζί, δεν τι πειράζει. Λοιπόν, concat εδώ, αν βάλω το Sakis και το τρέξω, ε, βλέπετε λοιπόν ότι έχω συνδυασμό του ονόματος μαζί με όλο αυτό το ματζαφλέρ που είναι η ημερομηνία, και αν το κάνω και MT5, ας το κάνω σαν τρίτο πεδίο από δίπλα, ναι, Sakis θέλει εδώ. Τι βλέπω λοιπόν εδώ, ότι αυτό το Match το έχει κάνει hash και το έχει φέρει σε αυτήν εδώ τη μορφή. Αυτό λοιπόν θα είναι το token που θα χρησιμοποιεί πάντα ο μαύρος παίκτης, ο οποίος ονομάζεται Σάκης, και θα το χρησιμοποιεί. Είναι προφανές ότι αν κατά κάποιο τρόπο κάποιος καταφέρει να υποκλέψει το token, τότε σημαίνει ότι θα μπορεί να υποδίεται ότι είναι ο Σάκης. Κάποιος hacker λέμε τώρα. Εντάξει. Θα μπορεί να υποδηθεί τον εαυτό του σαν Σάκης. Ωραία. Τα εξηγήσαμε όλα. Λοιπόν, οπότε δημιούργησε την εγγραφή. Το update game status εδώ είπαμε το έχουμε βάλει σε σχόλιο. Έτσι το έχω βάλει σε σχόλιο, και εδώ τι κάνει τώρα? Από τους παίχτες διαλέγει αυτόν που πρέπει και τον βγάζει έξω. Το τρέχω γρήγορα με F5, έτρεξε όλο το PHP. Γιατί ήθελα εδώ να δείτε αυτό το πράγμα. Ότι μου επέστρεψε ένα JSON λοιπόν, το οποίο παιδιά μου δίνει username ότι είσαι ο Σάκης, ότι είσαι ο Black και ότι έχει token αυτό το ματζαφλέρ που βλέπετε εκεί, και η τελευταία σου κίνηση ήταν στις 8 και 56 και 12 δευτερόλεπτα. Τότε που έγινε η εγγραφή δηλαδή μέσα στη βάση δεδομένων. Άρα λοιπόν η put δούλεψε παιδιά. Έφερε αποτέλεσμα ο server. Αυτό μου απάντησε. Αν τυχόν εδώ διαλέξω ένα W, δηλαδή τα λευκά, και βάλω κάτι άλλο. Βάλω ας πούμε George. Τότε, πάλι κόλλησε εδώ πέρα γιατί είχα βάλει κόφτη. Ας το τρέξουμε. Είδατε τι ώρα που είναι το X-Debug που κόβει το PHP. Μπορείς να κάνεις πάρα πολύ ωραίο debugging. Λοιπόν, και να δεις τι λάθος έχεις κάνει στο PHP, γιατί πολλά λάθη γίνονται στο PHP. Να ξέρετε, ο κώδικας που κυκλοφορεί έξω στο εμπόριο, οι PHP πάντες, ας το πούμε, που ασχολούνται με την PHP, έχουν κάνει σημεία και τέρατα. Αν μπεις να δεις τον κώδικα και τον κάνεις, πώς το λένε, debugging, θα φρίξεις. Λοιπόν, και όπως βλέπουμε έδωσε ένα καινούριο token στον George. Το απέδωσε. Τι έχουμε φτιάξει? Έχουμε φτιάξει 6 συναρτήσεις. Από αυτές που είχαμε εδώ δηλαδή, έχουμε δημιουργήσει τις δύο board, τις 3 player και τις status. Μας έχουν μείνει μόνο αυτές οι δύο πλέον για backend. Και είμαστε έτοιμοι επίσης να κάνουμε τις πρώτες μας δοκιμές στο frontend, οι οποίες θα γίνουν Δευτέρα 7 η ώρα την επόμενη στις 15 Δεκεμβρίου.
Ερωτήσεις, απορίες. Υπάρχει κάτι που δεν καταλάβατε? Αλήθεια, τα λέω όλα τόσο καλά. Είμαι τόσο καλός. Μου κάνει να νιώθω Εγώ υπέροχα. θέλω να ρωτήσω κάτι, δάσκαλε. Βεβαίως, έλα. Ακούω. Εκεί πέρα που ελέγχει αν υπάρχει κάποιος αδρανής χρήστης με το print error message πάνω, στο JSON Ε, encode, εδώ κάτω, στο 400 badge request εδώ. ναι. Αυτό που πάει το αποτέλεσμα, το message, και πώς μπορούμε να το εμφανίσουμε στο Α, frontend. μπράβο. Πολύ καλή ερώτηση. Αυτό Πάρα είναι πολύ καλή ερώτηση. φανταστική. Μια στιγμή, just a sec. Εμείς εδώ στο Postman τρέξαμε τον George. Το ξανατρέχω στο φτερό. Α, ναι, εγώ εννοώ να το εμφανίζουμε και στο χρήστη μπροστά στο Στο χρήστη το frontend. εμφανίζουμε. Αυτό που βλέπεις είναι η απάντηση που έρχεται στο frontend. Εσύ μετά με τη χρήση της JavaScript μπορείς Βάσει να εμφανίσεις κάποιο ό,τι τέτοιο. Ναι, ναι. γουστάρεις στο χρήστη με όποιο τρόπο θες, με alert θες να του στείλεις, με πεδίο μέσα σε πίνακα, να του γράφεις ρεγκασμά είναι περασμένος κάποιος άλλος παίχτης μέσα. Ό,τι θες το κάνεις. Αυτό που βλέπεις εδώ το JSON έχει έρθει στο frontend. Διαχειρίσου το όπως θέλεις. Ωραία. Κατανοητό. Είναι Ναι, ναι, προφανές ότι αν κατάλαβα. περάσουν 5 λεπτά δεν θα μου βγάλει αυτό το μήνυμα. Δηλαδή, αν εγώ βάλω τώρα το B, πρέπει να έχουν περάσει 5 λεπτά από τον George και βάλω εδώ για παράδειγμα Χάρης, έτσι, προφανώς, τι καλά, ο Χάρης πήρε τη θέση του Σάκη. Προφανώς να το ξανατρέξω θα μου βγάλει πάλι το γνωστό. Κατανοητό τι έχουμε φτιάξει εδώ. Ναι, ναι, κατάλαβα. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση. Ωραία, παιδιά μου. Κλείνουμε. Θα ανεβάσω και αυτό εδώ πέρα μέσα στο playlist που υπάρχει μέσα εκεί σε εκείνο το φάκελο τον ωραίο που σας έστειλα στην αρχή στο chat. Από μένα σας χαιρετώ. Καλό βράδυ να έχετε. Καλή ξεκούραση. Καλή δουλειά και τα λέμε τη Δευτέρα. Εντάξει. Καλό Καλό βράδυ, κύριε. βράδυ. Να είστε Καλή καλά, παιδιά. συνέχεια. Γεια σας, Καλό γεια σας. βράδυ. Γεια σας. Γεια σας, κύριε. Καλό βράδυ.